Ο συγκεκριμένος καταβλισμός είναι γνωστή η περίπτωση εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ταλαιπωρεί και τους ίδιους τους Ρωμά, τους κατοίκους του καταβλισμού στην περιοχή νομισματοκοπίου στο Χαλάδρι, αλλά ταλαιπωρούνται και συνολικά ο Δήμος και η ευρύτερη περιοχή από την γενικότερη κατάσταση που υπάρχει. Αυτή τη στιγμή έχουμε το υπαρκτό πολύ μεγάλο πρόβλημα, την αντιμετώπιση του προβλήματος της διασποράς του κορονοϊού. Και η καταστολή καραντίνα, η οποία επιβλήθηκε σε αυτόν τον καταβλισμό, έρχεται να αναδείξει και σε αυτή την περιοχή την κατάσταση που υπάρχει συνολικά με το δημόσιο σύστημα υγείας και τα προληπτικά μέτρα που παίρνονται. Ας πούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι απίθαρχοι, έχουν ένα συγκεκριμένο τρόπο με τον οποίο ζουν και όλα τα σχετικά που ακούγονται, αλλά να βάλουμε και όλες τις συκοφαντίες και τα ρατσιστικά που ακούγονται για τους Ρωμά συνανθρώπους μας. Ποια είναι τα μέτρα που έχουν επαρθεί για όλη την υπόλοιπη περιοχή? Σήμερα ξεκίνησαν, για παράδειγμα, τα σχολεία. Τα σχολεία ξεκίνησαν με τα περίφημα self-test. Δηλαδή, ο καθένας μόνος του να κάνει ένα τεστ, ό,τι θέλει να δηλώνει στην πλατφόρμα και να πηγαίνει στο σχολείο χωρίς κανένα μέτρο προστασίας. Έχουν επαρθεί μέτρα ιδιαίτερα για τις πιο ευάλωτες ομάδες για να επιταχυθεί το πρόγραμμα εμβολιασμού? Βάζει κανένα θέμα να μην εμβολιαστούν οι Ρωμά? Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχουν εμβόλια για τις ευπαθείς ομάδες, ακόμα Ρωμά μη Ρωμά, που είναι ευπαθείς εξαιτίας προβλημάτων υγείας και είναι ανεμβολίαστοι. Πόσο μάλλον για κατηγορίες εργαζομένων που αυτή τη στιγμή εργάζονται στα σούπερ μάρκετ, έρχονται σε επαφή με πολύ μεγάλη μάζα ανθρώπων και παραμένουν ανεμβολίαστοι. Θα μπορούσαμε να πούμε δεκάδες άλλα τέτοια παραδείγματα που δείχνουν ότι η συνολική πολιτική και η ανεπάρκεια για την αντιμετώπιση της πανδημίας που έχει τις σημερινές συνέπειες που όλοι βιώνουμε, έρχονται ορισμένοι να εκμεταλλευτούν μια υπαρκτή δύσκολη κατάσταση σε ένα καταβλισμό Ρωμά και να ρίξουν σε αυτούς τους ανθρώπους το ανάθεμα για όλη την κατάσταση που υπάρχει με τον κορονοϊό. Εμείς αυτή την θεωρούμε μια απαράδεκτη συμπεριφορά, την καταγγέλουμε μια τέτοια συμπεριφορά, γιατί τη ζήσαμε όλες τις προηγούμενες μέρες και καλούμε εδώ και τώρα την περιφέρεια να πάρει συγκεκριμένα μέτρα. Τα μέτρα δεν είναι μόνο κατασταλτικά. Τα μέτρα είναι να πιστούν αυτοί οι άνθρωποι να εφαρμόσουν τα μέτρα που πρέπει να εφαρμόσουν και να τους δοθεί η δυνατότητα να εφαρμόσουν αυτά τα μέτρα. Να τους δοθούν εκείνα τα απαραίτητα μέσα δηλαδή που είναι χρειαζόμενα για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν και οι ίδιοι την πανδημία, αλλά και όλοι οι υπόλοιποι. Η πανδημία, όπως λέτε κι εσείς, δεν κάνει διακρίσεις. Δεν κάνει διακρίσεις. Όλοι θα επηρεαστούν από μια άσχημη κατάσταση. Δεν μπορεί να κλειδωθεί η πανδημία. Αυτό αποδείχτηκε περίτρανα. Το δεύτερο ζήτημα που βάζουμε είναι με το πρόγραμμα με την κατάσταση των Ρωμά, για το οποίο δεν έχει εκταμιευθεί ούτε ένα ευρώ. Εμείς θέλουμε πραγματικά να απαντηθεί αυτό το ζήτημα. Είδαμε ότι έγινε μια προσπάθεια να υπάρξει ένας εξορισμός και μια τοποθέτηση ότι υπάρχουν όλα τα μέτρα. Σε σχέση με αυτό το πρόγραμμα θέλουμε να μας πείτε τι έχει γίνει, τι συνεργασία υπάρχει με το Δήμο του Χαλανδρίου. Ο Δήμος του Χαλανδρίου καταγγέλει ότι έχει κάνει όλα εκείνα τα απαραίτητα μέτρα, αλλά από την περιφέρεια δεν έχει εισπράξει καμία, παρά τις εκκλήσεις του, δεν έχει εισπράξει καμία βοήθεια, ότι στηρίζεται μόνο στις δυνάμεις του και ότι από το Δήμο, ενώ υπάρχει πρόγραμμα, δεν χρηματοδοτείται τίποτα, από την περιφέρεια δεν χρηματοδοτείται τίποτα. Λοιπόν, νομίζουμε ότι πρέπει να δοθούν συγκεκριμένες απαντήσεις σε αυτές τις καταγγελίες. Και αν μη τι άλλο, είναι τώρα η ώρα που πιο αποφασιστικά πρέπει να προχωρήσουν ορισμένα μέτρα. Εμείς βάλαμε το θέμα της ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης. Εκεί πέρα πρέπει να πάει όχι μόνο η αστυνομία για να κλειδώνει τον κόσμο, πρέπει να πάει και συνεργείο του ΕΟΔΗ. Πρέπει να πάει μονάδα του ΕΟΔΗ, να είναι εκεί, διαρκώς, όπως έγινε και σε άλλους καταβλισμούς στο πρώτο κύμα της πανδημίας. Στελεχωμένο με γιατρούς, με λοιμοξιολόγους, που διαρκώς να εξετάζουν τον πληθυσμό και να προσπαθούν και θα μιλάω τώρα, να εφαρμόσουν τα μέτρα. Αντίστοιχα, πρέπει να υπάρξει ένα έλεγχος και βοήθεια σε όλα τα μέσα ατομικής προστασίας. Για τις μάσκες, τα αντισηπτικά, τα γάντια, αυτά είναι αιτήματα τα οποία τα βάζουμε για όλο τον πληθυσμό και δεν κάνουμε εξαιρέσεις σε κανέναν. Πολύ περισσότερο για τέτοιους ανθρώπους που στην πλειοψηφία τους είναι
φτωχοί άνθρωποι και ταλαιπωρημένοι. Και αντίστοιχα, κάθε άλλου είδους πρώτη ανάγκη πρέπει να παρασχεθεί στον καταβλισμό. Με αυτόν τον τρόπο θα αντιμετωπιστεί. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να αντιμετωπιστεί η πανδημία. Η πανδημία με γκλόπ δεν αντιμετωπίζεται. Ούτε με σύλληψη αντιμετωπίζεται η πανδημία. Η πανδημία αντιμετωπίζεται με γιατρούς, αντιμετωπίζεται με εμβόλια, αντιμετωπίζεται με φροντίδα, αντιμετωπίζεται με ενημέρωση. Έτσι αντιμετωπίζεται η πανδημία. Λοιπόν, και αυτά τα μέτρα πρέπει να πάρθουν. Και εκεί, αλλά και σε άλλες περιοχές, στις οποίες να θυμίσουμε γίνανε κάποια σοου για τις κάμερες, όπως είναι οι αντίστοιχοι καταβλισμοί στο Ζεφύρι, οι αντίστοιχοι καταβλισμοί στη Φυλή, οι αντίστοιχοι καταβλισμοί στον Ασπρόπυργο, τώρα έχουν αφαιθεί όλοι οι άνθρωποι στην τύχη τους. Όλοι έχουν αφαιθεί στην τύχη τους. Και είναι η ώρα που, επειδή τα επιχειρηματικά σφαίροντα λένε ήρθε η ώρα για να ανοίξουμε, λοιπόν ήρθε η ώρα για να έρθουν να κατέβουν τα αεροπλάνα όπως να είναι, θα ανοίξουμε δηλαδή όπως, χωρίς κανένα μέτρο. Αυτό φαίνεται και από τις τελευταίες δηλώσεις του ίδιου του Χαρδαλιά, ο οποίος ετοιμάζεται τώρα για το Πάσχα να ανοίξει τα πάντα και να πει «Ελάτε, καλώς ήρθατε στην όμορφη Ελλάδα, χωρίς κανένα μέτρο». Και πέρασαν τους 9.000, η ανηφόρα συνεχίζεται, αυτή η τραγική θανατηφόρα ανηφόρα, λοιπόν, και μέτρα κανένα.